Ξεκινάμε ψαρευτική εξόρμηση στην Αττική, σε στίγματα δικά μας που έχουμε επιλέξει για να κάνουμε ένα ωραίο ψάρεμα. Εκεί θα συναντήσουμε την υπόλοιπη ομάδα της Φουρούνο. Θα χρησιμοποιήσουμε τη νέα σειρά πολυμηχανημάτων, τα Navre Digital 2. Πιστεύω να έχουμε καλό αποτέλεσμα. Θα δούμε στην πράξη πώς μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε προς όφελος του ψαρά, δηλαδή να έχουμε το επιθυμητό αποτέλεσμα για ένα καλό ψάρι. Πάμε να τα δούμε στην πράξη. Λαβρέντη, έτοιμος, φύγαμε. Έτοιμος, πάμε. Τα πήραμε όλα, έτσι. Ναι, όλα, τα έχουμε πάρει όλα. Okay. Λαβρέντη, να βάλουμε τον αυτόματο πιλότο να πάμε να ετοιμάσουμε και τα πράγματα. Φύγαμε. Σε αυτό το σκάφος έχουμε το Nav Pilot 711C. Τον έχουμε συνδέσει με το πολυμηχάνημα που στην ουσία τώρα χρησιμοποιούμε το plotter μαζί με το GPS και δίνουμε εντολή ότι στο στίγμα που θέλουμε να πάμε να βρούμε την υπόλοιπη παρέα, ότι θέλουμε να πάμε εκεί και πήγαινε μας. Οπότε εμείς έχουμε τον χρόνο να κάνουμε κάτι άλλο στο σκάφος, όπως στην προηγουμένη περίπτωση να ετοιμάσουμε τον εξοπλισμό μας. Με μια απλή κίνηση δίνουμε την εντολή και χαράσσεται πορεία. Το σκάφος ακολουθεί μόνο του. Αν δούμε και τη μηχανή, αυτή τη στιγμή δεν ακουμπάμε τη μούνη, μόνο τον γκάζι. Αυτό που θέλει προσοχή πάντα στη θάλασσα είναι ότι κοιτάμε μπροστά. Ο πιλότος δεν έχει μάτια για να δει, τα δικά μας τα μάτια είναι αυτά που μας προσέχουν. Οπότε κοιτάμε μπροστά για ξένα αντικείμενα, για ξένα σκάφη, πλοία, οτιδήποτε. Λοιπόν, πάμε σιγά σιγά, μην περιμένουν κι άλλοι. Πήγαμε, φίλε, έχει περάσει η ώρα. Πάμε. Να δύο ψάρια, σπυρακό. Ψάρια δεν είναι αυτά. Ψάρια είναι, ρε εσύ. Ψάρια. 18-24 είδες το Q-Fish. Εδώ μας δίνει αυτή η λειτουργία, μας δίνει τη δυνατότητα να καταλαβαίνουμε το μέγεθος του ψαριού. Εδώ παραδείγματος χάρη μας έχει γράψει 18-24-67 εκατοστά. Και μας το αποτυπώνει και πάνω στο GPS. Και ξέρουμε πού ακριβώς το GPS είναι τα ψάρια. Και μπορεί να πάμε πάνω στο ψάρι, δηλαδή βάσει του GPS τώρα μπορεί να πάμε πάνω στο ψάρι. Ναι, βέβαια. Ωραία. Να ρίξουμε. Να ρίξουμε, ναι. Κοίτα κι άλλο ψάρι, 46 εκατοστά. Μας λέει δηλαδή το βυθόμετρο ακριβώς. Κατευθείαν παίρνεις, έχεις άποψη και όλες τι μέγεθος είναι τα ψάρια που βλέπεις κάτω. Και αυτό βοηθάει το Άγιο. Γιατί άμα έχει μικρά ψάρια δεν θα ρίξουμε. Να τώρα έχει 67 εκατοστά, έχει 46, άρα έχει ψάρια τριάρια, πεντάρια, τεσσάρια. Μάλιστα. Και είναι μέσα στο αλφασκόπ, είναι ακριβώς από κάτω. Είναι ακριβώς από κάτω. Ετοιμάζω. Έχει ένα ψάρι κάτω, έχει το νους. Το βλέπεις? Χτύπησε. Έλα. Έλα ρε φίλε, τσίπησε. Πρόσεχε να σου φύγει. Χτύπησε, το πήραμε. Το έχουμε. Το έχουμε. Ωραίος. Το πήρε. Μαύρο θα. Μαύρο, Καλό.
Όχι πολύ μεγάλο. Ωραίος. Καμιά στήρα θα. Το βγάζει καμιά 30 πόντους. Για να δούμε. Ο Θανάσης έκανε το θαύμα του πάλι. Φίλε, δεν τον κάνω αυτό να λέει. Κάτσε να δούμε, θα το φέρει. Εντάξει, θα ανέβει. Να βγάλω γατζό ή το έχεις? Το έχω. Είσαι στα 20 μέτρα, σε βλέπω. Δεν σου λέω εγώ στήρα. Έλα ρε στήρα, ωραίος, μπράβο ρε φίλε. Ωραίος. Μπράβο ρε φίλε. Ωραίος. Μπράβο, μπράβο. Μπράβο. Μια χαρά, προχωράμε. Ωραίος. Το είπε και το έκανε. Έλα, κλείσε. Ανέβασε. Απόχη έχουμε γάτζο, έχουμε ένα καλό ψαρί. Μάλλον τσαούσι πρέπει να είναι. Σήμερα όπως είπανε καλή μέρα, τα ψάρια τρώνε. Έχουν μια προτίμηση στο ζωντανό σήμερα. Πάγκος, γης. Έλα ρε Βαγγέλα! 2 κιλά περίπου. Τσαούσι! Να ο Βαγγέλης. Μπράβο μας! Δύναμη! Μια χαρά είμαστε. Τα ψαράκια που μας έδειξε πριν 27-30 εκατοστά είμαστε μέσα. 5 πάνω, 5 κάτω, δεν χαλάζει ο κόσμος. Μια χαρά πάμε. Μπράβο, σπυράκο μου. Σιγά, αγόρι μου. Έχουμε strike. Για πάμε να δούμε. Σημαντικό να τα βλέπεις για να ρίχνεις από πάνω. Ωραίος. Τσαούσις. Μπράβο. Καούσης. Δύναμη. Έχουν επιστρέψει τα τσαούσια. Η μαγκέλεψη τη σουπιά. Έβγαλε ένα 37 εκατοστά. Ναι, 37 και έχει κι άλλο ψάρι. 37 εκατοστά. 37 εκατοστά. Και 41. Και 41. Κάτσε να περάσουμε λίγο το κομμάτι να το δούμε όλο. Να το γυρίσω, να το κάνω όλο zoom. Κλείνω το βυθό για να μπορούμε και να το δουλέψουμε με τη μετατόπιση. Κάτσε να γυρίσουμε μια πάνω και άμα είναι να ρίξουμε. Εδώ Σπυράκο βλέπουμε τα τελευταία πόσα μέτρα. Το κάνεις όσο θέλεις, σαν το κινητό σου. Ναι. Και το μεγαλώνεις. Εδώ μας δίνει τα ρεύματα επιφανείας, έτσι. Ναι, ρέματα θυμοφωνίες. Από εδώ, με αυτόν τον τρόπο Θανάση μπορεί να μετακινήσεις το range, να το πας όπου θέλεις πάνω κάτω και να αλλάξεις και το zoom. Βλέπεις. Ναι. Ξάμα θέλω το μοιραίο κι άλλος. Ναι. Πας από εδώ. Πολύ εύκολο, πολύ εύκολο. Τώρα βλέπουμε από τα 47 μέχρι τα 65. Μέχρι τα... Βλέπεις όλη την οθόνη τώρα. Ναι. Ζουμαρισμένη. Και διακρίνεις πιο εύκολα τα ψάρια. Ναι, είναι πολύ και την ποιότητα του βυθού. Έλα! Πήρε ψάρι. Πήρε ο Λαβρίδης. Ναι. Λαβρίδη, σου είπαν η ώρα σου, στο είπα πριν. Στο είπαν η ώρα του Λαβρίδη. Βεβαίως.
Ανάση, παρήγγειλε 20 σουβλιές. Για φέρει την απόκη, ρε. Γυαλίζει. Εντάξει, μικρούλι. Ωραίος ο Λαβρέτης, ωραίος. Μπράβο, Λαβρέτη, μπράβο, Λαβρέτη, μπράβο. Ορίστε. Λαχή. Αυτό το καμπουράκι είναι σαν το κονούπι τίγρηζα. Με ρίγεζα. Να, έχουμε strike, έχουμε strike. Strike. Αυτό είναι καλό ψάρι. Μπράβο ρε Σπυράκο. Μην το αγκαντάρεις, άστο. Σπυράκος, εγγύηση. Γράφει το όνομά σου αυτό. Σιγά σιγά, Σπυράκο. Σιγά σιγά, σιγά σιγά. Θανάση, πόσα κιλά, λέγε. Τσαούσι είναι πάλι. Τσαούσι, Αλλά είναι τσαούσι. λίγο μεγαλύτερο πρέπει Είναι να είναι. γερό αυτό. 2,5 λέω εγώ. 2,650. Πόσο? 2,650. Όχι ρε, πάμε για 4 και. Της βοηθιά. Πολύ καλός. Ένα τσαούσι ωραίος. Μπράβο ρε φίλε. Σπύρος. Μπράβο. By tip fishing. By τη φύση. Λοιπόν, ένα χαρακτηριστικό μοναδικό που έχει ο πιλότος 711C είναι η λειτουργία σαν μπίκι. Παράδειγμα, θα σας το δείξω τώρα. Βρήκα ένα σηκωματάκι και θέλω να ψαρέψω εδώ. Τώρα έχει βγάλει λίγο αεράκι και αναγκαστικά θα μας ξεσύρει ο καιρός. Οπότε τι κάνω τώρα. Πριμίζω τη βάρκα μου πάνω στον καιρό. Πριμίζω ακριβώς τον καιρό. Και απλώς ενεργοποιώ τη λειτουργία σαν μπίκι. Δεν ασχολούμαι πλέον με το τιμόνι, ασχολούμαι μόνο με τη μανέτα να κάνω ανάποδα. Και μόλις ευθυγραμμιστώ στο σημάδι μου, απλώς ξεκομπλάρω. Μπορώ να αλλάξω και τις μοίρες από το ρότοκι του πιλότου. Αλλάζοντας τις μοίρες από το ρότοκι, φτιάχνω τη μηχανή μου και εκεί που θέλω. Άμα παρατηρήσετε, η μηχανή τώρα γυρνάει. Έτσι μπορώ να ψαρέψω εντελώς κάθετα. Είναι μια πολυτέλεια που την έχει μόνο αυτός ο πιλότης. Με λίγα λόγια, με αυτή τη δυνατότητα μπορεί κανείς μόνος του, χωρίς να έχει κάποιον στο τιμόνι, να ψαρέψει απίκο που λέμε στον τόπο. Είναι κάτι πάρα πολύ χρήσιμο για ψαρέματα με τεχνητά δολώματα, τα vertical που λέμε. Τα κάθετα ψαρέματα. Άμα παρατηρήσετε, είμαι ακριβώς από πάνω. Εδώ είμαστε ακριβώς πάνω από τον τόπο που είδαμε τα ψάρια. Τα έχουμε από κάτω μας. Ελπίζουμε να χτυπήσει. Έχουμε κατεβάσει την αρματοσιά. Χτύπημα, χτύπημα, χτύπημα. Το πήραμε. Αυτό είναι και το όλο που σε εξητάρει στο ψάρεμα με το βυθόμετρο, είναι ότι έχεις την εικόνα live. Ξέρω ότι βρίσκεται ακριβώς από κάτω. Το ωραίο με αυτά τα μηχανήματα, φίλε, είναι με το που δεις ψάρι είναι ψάρι, τέλος. Δεν έχει, μπορεί να μπερδεύτηκα τέτοιο. Με είναι ψάρι, τέλος. Δηλαδή τώρα το πιάσαμε το ψάρι από το μηχάνημα, τελείωσε. Απόχη. Οπα, ωραίος. Φανταστικό ψάρι. Μια στήρα. Φανταστικό.
Ένα ψάρι, έδειξε. Είναι φανταστικό. Με το εντσίκου. Μπράβο. Δύναμη, δύναμη. Τεχνητά, ζωντανά, όλα μέσα. Όλα έγιναν σήμερα. Κοίτα, είδα το ψάρι, το χτύπησα. Δείχτω, να το, και που έχουμε βάλει το μπλε σημάδι. Εδώ. Εδώ στο zoom. Είναι δύο ψάρια. Εδώ που είναι το μπλε σημάδι, Εδώ. είναι δύο ψάρια πανωτά. Δύο ψάρια. Εδώ το είδα, πάτησα το σημάδι, έβαλα σαμπίκι, με κράτησε πάνω και κρατήθηκα μόλις έριξα το πιάσα. Δεν χρειάστηκε να. Σημαντικό για τα vertical ψαρέματα, δηλαδή τα κάθετα ψαρέματα, όπως είναι το εντσίκου που κρατάει ο Λαβρέντης, είναι ότι με το που δούμε το ψάρι να ρίξουμε πάνω τους. Αυτό είναι το πιο σημαντικό κομμάτι. Εδώ έρχεται και μας βοηθάει το βυθόμετρο. Αν έχουμε ζωντανό, δηλαδή real time, το τι γίνεται από κάτω μας, έχουμε και την επιτυχία. Τέλος, το πιο σημαντικό είναι να έχουμε καλές ρυθμίσεις, δηλαδή να ξέρουμε καλά τη λειτουργία του μηχανήματος. Όταν έχουμε σωστή ρύθμιση, ένα μηχάνημα καλορυθμισμένο που λέμε, έχουμε και το επιθυμητό αποτέλεσμα. Λοιπόν, είναι ευκαιρία αυτό το ψαράκι να το αφήσουμε τώρα, εντάξει. Από εδώ. Βγάλαμε ψάρια σήμερα. Βγάλαμε αρκετά ψάρια. Καλή αντάμωση. Να τονίσουμε εδώ ότι στο σημερινό ψαρεμά μας βοήθησε πάρα πολύ η λειτουργία διάκρισης των υλικών του βυθού, το λεγόμενο BDS, που εδώ τι έχουμε, μας χωρίζει σε 4 διαφορετικά υλικά το βυθό, δηλαδή σε λάσπη, άμμο, χαλίκι και πέτρα, και μπορούμε να βρούμε εύκολα τους τόπους που μας ενδιαφέρουν. Όπως βλέπουμε και στην εικόνα, αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε πάνω από λάσπη και κάποια κομμάτια άμμου. Αν πατήσουμε και το δάχτυλό μας πάνω, θα δούμε και τα ποσοστά των υλικών αυτών. Με λίγα λόγια, αυτό που μας βοηθάει είναι ότι εκτός από το οπτικό βυθόμετρο, από κάτω έχουμε και έτοιμα τα υλικά. Δηλαδή, αν έχουμε άμμο και ξαφνικά μας δείξει πέτρα, σημαίνει ότι είναι κάποιο μονόπετρο ή κάποια πλάκα θα μένει στην άμμο, που είναι ένα πολύ ενδιαφέρον σημείο.